Μάλιστα. Μάλιστα. Ήθελα να πάμε Κωνσταντινούπολη, έπεσε. Και ήθελα να κάνω και μια πλάκα στον Νίκο. Δεν πειράζει, γιατί είναι κάτι πολύ ωραίο που βρήκαμε στο διαδίκτυο. Παντού υπάρχει Έλληνας. Δείξτε μου χάρτη καταρχήν. Χάρτη. Αυτό της Γαλλίας, αλλά ένα χάρτη που έχουμε. Εδώ να το βλέπω κάπου και εγώ, παιδιά. Το πετύχαμε. Αυτό. Μισό λεπτό. Νότια Αφρική, παιδιά, μήπως είναι λάθος χάρτης, γιατί η Γαλλία αν θες νησί δεν είναι στην Αφρική. Είναι γαλλική νησί. Το Reunion είναι γαλλικό νησί. Παιδιά, Μαδαγασκάρι έλεγε. Το Reunion είναι γαλλικό νησί. Reunion, Ινδικός ωκεανός, ανήκει στην Γαλλία. Ανήκει στη Γαλλία. Το νησί Reunion ανήκει στη Γαλλία. Reunion ανήκει στη Γαλλία. Αλλά δίπλα στη Μαδαγασκάρι. Εδώ λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι της Γαλλίας, στην ίσο Reunion, που δεν ξέρω και πόσο μεγάλη είναι, κάτω από τη Μαδαγασκάρη, υπάρχουν Έλληνες. Εκεί δεν είναι και υπάρχει καταρχήν ο παιδίατρος Γιώργος Ρουμάνης με τη σύζυγό του και το γιο του, και μάλιστα εκτός όλων των άλλων δραστηριοτήτων, κοιτάξτε τι ωραίο κάνουνε. Έχουν τρελάνει όλο τον Ινδικό ωκεανό. Αυτά παστέλια, παιδιά, ελληνικά. Εκεί σπουδάζει και η κόρη συναδέλφου. Στο νησί αυτό. Ναι. Σοβαρολογείς. 900.000 κατοίκους. Αλήθεια. Βεβαιότατα. Δεν ήξερα ότι βρήκαμε συγγενικούς δεσμούς. Καλημέρα στην οικογένεια Γιώργος Ρουμάνης και όχι μόνο. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλημέρα. Μια χαρά είμαστε, δόξα τω Θεώ. Γιατρέ μου, πώς έμπλεξες με το νησί αυτό? Πώς το ανακάλυψες? Νομίζω συνδυασμός πολλών πραγμάτων. Ένα ήταν ανακάλυψε το νησί προφανώς. Ναι, η περιέργεια, ας το πούμε, η επιστημονική, κάποιο πρόβλημα υγείας που αντιμετώπιζα τότε και ήθελα να βρω κάτι, τέλος πάντων, ψάχνοντας, και λίγο και τύχη βρέθηκα εκεί σαν παιδίατρος, όπου εδώ, μάλλον να πω, και όχι εκεί, εδώ, γιατί εμείς είμαστε εδώ. Σωστός. Και ουσιαστικά, ξεκινώντας το πήγαινε έλα, βλέποντας πώς είναι τα πράγματα, σιγά σιγά ακολούθησε η σύζυγός μου, και σε δεύτερο χρόνο, τρίτο χρόνο ήρθαν και τα παιδιά. Οπότε είμαστε και 4 εδώ. Και εδώ πέρα. Πριν μας πεις την ιδέα με το παστέλι, γιατρέ, πες μου καταρχήν πώς είναι η ζωή στο νησί αυτό που είναι γαλλικό, παρότι είναι δίπλα στη Μαδαγασκάρη. Ναι, παρόλο που είναι ανάμεσα Μαδαγασκάρη και Μαυρίκιο, είναι γαλλική επαρχία και η ζωή είναι ένα συνδυασμός ενός τροπικού νησιού, αλλά με συνθήκες ευρωπαϊκές. Δηλαδή υπάρχει στη δομή της κοινωνίας εννοείται ευρωπαϊκές. Οδικό δίκτυο, υπηρεσίες, έτσι. Όλα τα πάντα. Είναι δηλαδή το γαλλικό δημόσιο. Είναι η ίδια μορφιά που έχουν άλλες περιοχές γειτονικές, αλλά η δομή της κοινωνίας είναι με ευρωπαϊκά δεδομένα και πρότυπα. Διαφορετική ανάπτυξη. Ναι. Για πόσους κατοίκους μιλάμε? Μιλάμε για 850.000 κατοίκους. Όλος ο πληθυσμός λοιπόν, 850.000. Όλος ο πληθυσμός, το μέγεθος είναι περίπου το 1 τρίτο της Κρήτης. Δεν είναι ένα μικρό νησί. Ναι. Και αυτό που βλέπω από τις εικόνες, δεν ξέρω ποιότητα θάλασσας ή φύσης, αυτό που βλέπω εγώ σαν εικόνα είναι εξαιρετικό, είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι πολύ όμορφο, πολύ καθαρό, πολύ οργανωμένο. Εσείς την επιστήμη σας εξακολουθείτε να την εξασκείτε? Ναι, την εξαστώ εγώ σε γαλλικό νοσοκομείο, δημόσιο. Σε γαλλικό νοσοκομείο. Και η υπόλοιπη οικογένεια δραστηριοποιείται με τα παστέλια? Ο γιος μας εδώ με την σύζυγο είναι οι ειδικευμένοι στο παστέλι. Είναι και οι δύο τους ζαχαροπλάστες και ασχολούνται με αυτό. Μιλάνε ελληνικά να εικάσω, Ναι, μιλάνε. Μπράβο. Χαμό. Εντάξει, εγώ οφείλω να ρωτήσω όλα. Γιατί πριν βγάλαμε ένα υπέροχο ζευγάρι, η σύζυγος δεν μιλούσε, ήταν Ιαπωνέζα, δεν κατάφερε να τα μάθει. Όχι, η σύζυγος είναι Ελληνίδα, απλά είναι μηγάς. Έχει καταγωγή από διάφορα μέρη. Καταπληκτικά. Αυτό σημαίνει ότι είναι καλύτερη από εμάς, διότι έχει περισσότερες παραστάσεις. Έχει αφομοιώσει το DNA περισσότερα πράγματα. Έτσι. Καλά, το έχουμε αυτό οι Έλληνες με τόσους κατακτητές, γιατρέ. Έχουμε DNA Ανατολής, DNA Δύσης, DNA Βορρά, δηλαδή όλα. Καταφέραμε και τα ενσωματώσαμε. Γι' αυτό λοιπόν και βλέπεις, να μας πει πρώτα η σύζυγος, με τη δουλειά που ασχολείται. Καλημέρα, τι κάνεις? Εγώ λέγομαι Νίκος. Ναι, εγώ Μαριάννα. Γεια σου Μαριάννα. Γεια σου Νίκο. Τώρα να πω κάτι, έτσι όπως σε βλέπω, μου φαίνεται έχεις βάλει το γιο να δουλεύει και εσύ διευθύνεις. Έτσι. Οι γυναίκες πάντα διευθύνουν. Τι ωραία ιδέα είναι αυτή.
Τι ακριβώς φτιάχνετε στο εργαστήριο τους? Έχετε τρελάνει όλους με ελληνικά παραδοσιακά, Παστέλι. Ναι. Φτιάχνουμε παστέλι ελληνικό, βέβαια λίγο τροποποιημένο. Η γεύση να πλησιάζει πιο πολύ εδώ πέρα με το παλέτο. Ναι, είδα πολύ φιστίκι βάζετε. Έτσι. Ναι, όχι ότι δεν βάζετε σουσάμι, αλλά βλέπω φιστίκι και είναι σε επίπεδο εικόνας είναι εξαιρετικό. Σουσάμι, ναι, έχουμε και με σουσάμι, έχουμε και με αμύγδαλο, έχουμε και με το κουρ, κολοκυθόσπορο, ηλιόσπορο. Πασατέμπο. Το πασατέμπο, Ναι. κολοκυθόσπορος, πασατέμπο. Ναι. Αυτό τους αρέσει, αυτό με το κολοκυθόσπορο τους αρέσει πάρα πολύ και το πασατέμπο. Εσείς καλύπτετε τώρα, δίνετε το προϊόν μόνο στην ντόπια αγορά ή πάει και... Στην ντόπια αγορά προς το παρόν. Προς το παρόν. Υπάρχει ενδιαφέρον, δηλαδή τα έξοδα βγαίνουν. Σε όλο το νησί. Ναι, σε όλο το νησί. Τα έξοδα, δόξα τω Θεώ. Έτσι. Για δώσε μου λίγο και το γιο που τον έχεις βάλει. Εσύ τώρα διευθύνεις, κατάλαβα, και έχεις βάλει το γιο. Δηλαδή είναι γενικός διευθυντής και υπεύθυνος εργατικού δυναμικού και... Το προσωπικό. Το προσωπικό. το μικρό σου όνομα. Κάτσε, να φτάσει το τηλέφωνο μέχρι εκεί. Καλημέρα, τι κάνεις? Πλάκα κάνω, καταλαβαίνεις, έτσι. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, δεν ξέρω πόσο καιρό έχεις να πας Ελλάδα, αλλά στην Ελλάδα αγαπάμε το καλαμπούρι. Όχι, σωστά. Αγαπάμε δύο πράγματα, το καλαμπούρι και τη φοροδιαφυγή. Εκεί πιστεύω να πληρώνεται ο φόρος. Το μικρό σε όνομα, θύμισε μου. Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνα μου, πόσα χρόνια έχετε κατασταθεί μαζί με μπαμπά και μαμά εκεί πέρα? Λοιπόν, ναι. 2-3 χρόνια εγώ με τη μητέρα μου. Ο πατέρας μου λίγο περισσότερο. Εντάξει, ο μπαμπάς το στείλατε και καλά, κάνετε να προλιάνει το έδαφος, να βγάλει κάνα δολάριο, δεν ξέρω τι νόμισμα είναι, κάνα φράγκο, γαλλικό, να βρει και κάνα σπίτι να μείνετε. Ευρώ, παιδί μου, αφού είναι Γαλλία. Αφού είναι Γαλλία. Ευρώ, μωρέ, τι λέω, ευρώ, Γαλλία, ναι. Γιατί άμα του δίνανε δολάρια δεν τα έπαιρνε, ρε παιδιά. Ευρώ. Πες μου, πέραν όλων των άλλων. Λοιπόν, ποια είναι η δουλειά που εσύ κάνεις στο εργαστήριο αυτό? Εγώ τη χειρονακτική εργασία περισσότερο και... Χωρίς να έχω μιλήσει με κανέναν, έπεσα μέσα. Γιατί ένα από τα 30 προτερήματα του Έλληνα είναι ένα ψυχαναλύει και τις φυσιογνωμίες, έτσι. Πέρα της μετριοφροσύνης. Εσύ λοιπόν είσαι αυτός που κάνει τη δουλειά εν ολίγης. Τι να σου πω. Εντάξει, αγόρι με τέτοιους γονείς, τι να σου πω. Έχουν τα λεφτά. Εντάξει, κοίταξε, έχουν το κεφάλαιο, δεν είναι. Είστε τόσο ωραία οικογένεια και άμα βγαίνετε έξω να πάτε σε κανένα εστιατόριο, πειράζει το ένα στον άλλον? Ναι, συνήθως. Χιουμορείς σας κοίταξε, η μάνα, κοίτα αγάπη, έχει αρπάξει. Δεν τον παίρνει η κυρά μου τον άντρα στον γιατρό, τον έχει αρπάξει από τον μπράτσο, κοίτα εδώ. Ναι. Τι είναι αυτό το πράγμα? Οι κάτοικοι τι είναι σαν εμάς έτσι ελαφρώς βλαμμένοι? Όχι, οι κάτοικοι εντάξει. Είναι εντάξει, ναι, εμείς δεν είμαστε. Έχεις δίκιο. Ναι, οι κάτοικοι είναι εντάξει. Ευχάριστοι. Αλλά όχι τόσο καλαμπούρι θα έλεγα. Όχι τόσο. Σε ασφάλεια τώρα, εσύ είσαι νέος άνθρωπος. Λογικά κάποιες παρέες θα έχεις να βγείτε, μια βόλτα, έτσι, κάποιες σχέσεις. Μερικές φορές, περισσότερο στη δουλειά, αλλά ναι, όταν έχω παρέες, να πω, δεν είναι τόσο συχνά και δεν είναι... Αισθάνεσαι άνετα όμως, δεν έχει να πούμε για καφέ, ας πούμε. Ναι, αλλά είναι άνετα, ναι. Δηλαδή, τώρα που ξέρεις το μέρος, θα έλεγες σε φίλους σου στην Ελλάδα να έρθετε για διακοπές, αξίζει τον κόπο αυτό το μέρος? Τώρα... Άμα ήμασταν από άλλη χώρα, αλλά από την Ελλάδα, να έρθουμε στις διακοπές, λίγο δύσκολο. Αυτά να τα ξαναπούμε, γιατί είναι καταπληκτική θάλασσα που βλέπω, αλλά στη θάλασσα πρέπει να μπαίνεις κιόλας μέσα. Εμείς στην Ελλάδα. Ναι, ακριβώς. Εδώ έχει να σας εξηγήσω ότι εμείς μπαίνουμε και κάνουμε και μπάνιο στη θάλασσα. Ναι, ακριβώς. Σχέδια για το μέλλον, εγκατάσταση εκεί ή βλέπουμε? Βλέπουμε. Έτσι, μπράβο. Παιδιά, έχετε κάνει ωραία δουλειά όμως. Κοίταξε να δεις. Στη ζωή μας πρέπει να μάθουμε να κάνουμε αυτό το οποίο επιθυμούμε, χωρίς να γινόμαστε βάρος στους διπλανούς μας. Λοιπόν, βλέπουμε. Εντάξει, τώρα άμα ο γιατρός θέλει να κάθεται εκεί πέρα να φτιάχνει και αυτός παστέλια με τη γυναίκα, έλα να σου βρω εγώ δουλειά, να φτιάχνουμε ό,τι άλλο θες. Άμα δεις και βαριέσαι. Παιδιά, είστε ωραία οικογένεια. Είστε ωραία οικογένεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σου, γιατρέ. Είχες ωραία ιδέα. Ναι. Είχες ωραία ιδέα, γιατρέ. Είχες καλή ιδέα. Να πω και κάτι άλλο για το... Έχουμε και ένα τέταρτο μέλος της οικογένειας. Είναι η κόρη μας.
η οποία έχει έρθει και αυτή εδώ και σπουδάζει ιατρική. Ιατρική, σπουδάζει εκεί. Ναι. Είναι η καμεραγούμαν, αυτή που κρατάει την κάμερα. Όχι, εδώ έχουμε βάλει το Skype. Αυτή είναι όμως που ασχολείται με τα media. Δηλαδή μας βγάζει στο Instagram, στο Facebook και τέτοια. Μια χαρά την έχεις οργανώσει την οικογένεια. Τέλεια. Παιδιά, φιλιά, να είστε καλά, πάντα χαμογελαστοί. Φιλιά από όλοι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Ωραία οικογένεια. Το γιο δεν τον είδα και πολύ ζεστό. Έτσι δεν είδα και πολύ ζεστό. Σου λέει να είσαι από την Ελλάδα και να έρθει εδώ, έχει δίκιο ο άνθρωπος. Εκεί πήγε τη δουλειά και τους γονείς δεν πήγε. Φαντάσου, κοίταξε. Τη μετριότερη παραλία της Ελλάδας. Όποια, μην πούμε τώρα ονομασίες. Τη μετριότερη παραλία. Πολύ ωραίες παραλίες, καταπληκτικές. Ινδικός ωκεανός. Και μπαίνεις μέσα και κάθεσαι λίγο ανάσκυλα και κάνεις δύο απλωτές. Δεν βγαίνεις. Έχει περάσει για φούκια καρχαρίας. Λοιπόν, πάρε με τηλέφωνο μετά από τη Λιβύη. Από τη Λιβύη. Άντε, γεια.